Αν όπου ανοίγει ένα σχολείο κλείνει μια φυλακή, τότε γιατί οι φυλακές στις οποίες ανοίγουν σχολεία δεν κλείνουν? Ποια είναι η κατάσταση της εκπαίδευσης στις ελληνικές φυλακές σήμερα? Ποιες οι δυνατότητες για έναν κρατούμενο να σπουδάσει και μέχρι ποια βαθμίδα? Ποια τα εμπόδια? Ποιο ρόλο παίζει η εκπαίδευση στην καθημερινή ζωή του κρατούμενου, αλλά και στην επιστροφή στην κοινότητα? Πώς είναι να είσαι εκπαιδευτικός σε σχολείο φυλακής? Είμαι ο Τάσος Θεοφίλου και αυτό είναι το Μαύρο Κουτί, ένα webcast για τις πιο υποφωτισμένες όψεις των ελληνικών φυλακών. Ο Νίκος Αρμένης, Διευθυντής Δομών Εκπαίδευσης και Κατάρτισης των Γυναικείων Φυλακών Θήβας, η Αντιγόνη Ευστρατόγλου, καθηγήτρια σε Σχολείο Δεύτερης Ευκαιρίας, ΣΔΕ, και μεταδιδακτορική ερευνήτρια, καθώς και ο Σωτήρης Λουκόπουλος, πρώην φοιτητής κρατούμενος, μας μιλάνε για την εκπαίδευση στις ελληνικές φυλακές. Αυτό το επεισόδιο είναι αφιερωμένο στη μνήμη του Βασίλη Δημάκη. Λοιπόν, ονομάζομαι Λουκόπουλος Σωτήριος. Είμαι άνεργος αυτόν τον καιρό. Ασχολούμαι με τοπική αυτοδιοίκηση Γάβδου. Είμαι συνειδητής του περάσματος μαζί με τον πατέρα Θεοφάνη Δανιήλ, το οποίο δραστηριοποιείται στις αγροτικές φυλακές Αγιάς Χανίων. Έχουμε καταφέρει και έχουμε ανοίξει και ένα σχολείο για αναλφάβητους εκεί πέρα. Πριν από πάνω από 10 χρόνια είχα και εγώ την ατυχία να φιλοξενηθώ στους Κορυδάλλιους νήσους, αυτό το ευαγές ίδρυμα που βρίσκεται εδώ κοντά μου, γιατί μένω στο Εγάλεο, βρίσκεται εδώ κοντά μου στον Κορυδαλλό. Παρέμεινα εκεί πέρα για 2 χρόνια. Μέσα σε αυτά 2 χρόνια καταφέραμε, με κάποιους ανθρώπους και δώσαμε μια μάχη, ανοίξαμε μια φωτεινή διαδρομή μέσα από τις φυλακές και καταφέραμε εντός των φυλακών Κορυδαλλού να δώσουμε, πανελλαδικές εξετάσεις για να μπω στο Πανεπιστήμιο που βρίσκομαι και τώρα αυτή τη στιγμή και παραδίδω και την διπλωματική μου εργασία. Με λένε Αντιγόνη Ευστρατόγλου. Μπαινοβγαίνω σε σχολεία φυλακών, εργάζομαι σε σχολεία φυλακών από το 2017. Έχω περάσει από το νοσοκομείο κρατουμένων, τις δικαστικές φυλακές Κορυδαλλού. Είμαι στο δεύτερο ΣΔΕ της Λάρισσας εδώ και 4 χρόνια και παράλληλα έχω πάει και στο Δομοκό. Τα τελευταία 4 χρόνια έχω μια παράλληλη ιδιότητα ερευνητική, γιατί μου έδωσε την πολύτιμη ευκαιρία το ΕΑΠ να κάνω μια μακροχρόνια έρευνα πάρα πολύ σπάνια στη χώρα μας, εθνογραφικού τύπου, σε 6 σχολεία δεύτερης ευκαιρίας ελληνικών φυλακών, οπότε με αυτό το διπλό ρόλο θα σου μιλήσω σήμερα. Λέγομαι Νίκος Αρμένης, είμαι Διευθυντής Δομών Εκπαίδευσης και Κατάρτισης στο φροντιστικό κατάστημα γυναικών στον Ελαιώνα της Θήβας. Από το 2019 βρίσκομαι στις γυναίκες. Από το 2001 μέχρι το 2019 ήμουνα δάσκαλος στο Δημοτικό Σχολείο του Αυλώνα. Από το 2004 ως προϊστάμενος εκεί. Και από το 2019, όπως σου είπα, στον Ελαιώνα στις γυναίκες. Να πούμε και τι είναι Σχολείο Δεύτερης Ευκαιρίας γενικά. Ναι, το Σχολείο Δεύτερης Ευκαιρίας είναι μία δομή εκπαίδευση ενηλίκων, η οποία είναι διετούς φοιτησης, ισότιμη του γυμνασίου. Δεν μπορούν να εγγραφούν άνθρωποι οι οποίοι είναι κάτω των 18 ετών και αυτό είναι ένα πρόβλημα όπου υπάρχουν φυλακές όπου η δευτεροβάθμια εκπαίδευση καλύπτεται μόνο από το Σχολείο Δεύτερης Ευκαιρίας, διότι τα ανήλικα, κορίτσια για παράδειγμα, δεν έχουμε δυνατότητα να τα γράψουμε εκεί. Είναι ένας θεσμός ο οποίος δεν υπάρχει μόνο στις φυλακές, υπάρχει και έξω και ακριβώς φτιάχτηκε για την κάλυψη της υποχρεωτικής εκπαίδευσης, κυρίως από ευάλωτες ομάδες, οι οποίες δεν είχαν καλύψει όταν ήταν μικροί την υποχρεωτική εκπαίδευση. Αυτή τη στιγμή ποια είναι η κατάσταση της εκπαίδευσης στις ελληνικές φυλακές? Νομίζω δεν είναι πολύ διαφορετική από αυτή που ήταν σχεδόν πάντα. Αν σκεφτεί κανένας ότι το πρώτο σχολείο σε φυλακή ενηλίκων άνοιξε το 2004, δηλαδή μιλάμε για 22 χρόνια πριν, και πήρε γύρω στα 17 χρόνια για να ανοίξει δημοτικό. Το πρώτο σχολείο που άνοιξε ήταν στο επίπεδο του γυμνασίου, τα λεγόμενα σχολεία δεύτερης ευκαιρίας. Αν όμως δει κανένας διαχρονικά την κατάσταση στις φυλακές και δει τις ανάγκες, όχι τι θέλουμε να παρέχουμε, γιατί π.χ. είναι ευρωπαϊκό πρόγραμμα και μας βοηθά το ΕΣΠΑ, αλλά τι υπάρχει ανάγκη να παρέχουμε, θα δει ότι οι βασικές ανάγκες διαχρονικά είναι στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση και στο βασικό επίπεδο γλωσσομάθειας. Και δημοτικά έχουμε μετά το 2020.
και πολλαπλασιάστηκαν κατά κάποιο τρόπο, ιδρύθηκαν περισσότερα το 24. Χωρίς το ιδρύθηκαν να σημαίνει και ότι λειτουργούν έτσι. Οπότε θα σου έλεγα ότι διαχρονικά παραμένουν τεράστιες οι ανάγκες στα πιο στοιχειώδη επίπεδα σπουδών, ενώ η πρόσβαση, παρά τις πολλαπλές ιδρύσεις και τα μεγάλα λόγια που ακούμε κατά καιρούς, αφορά τον 1 στους 10 κρατούμενους. Για να συμπληρώσουμε την εικόνα, θα έπρεπε κανονικά να κοιτάμε και πάνω από το γυμνάσιο, έτσι δεν είναι? Γιατί μιλάμε για ένα επίπεδο που πια για το γενικό πληθυσμό θεωρείται σχετικά χαμηλό. Πρώτη φορά στις ελληνικές φυλακές, αν εξετάσω φέτος Λύκειο, στη Λάρισα που έχω τη χαρά να δουλεύω. Οι φοιτητές, στο διάστημα που εγώ εργάστηκα ερευνητικά, στη διάρκεια 3 χρόνων δηλαδή, ήταν λίγες δεκάδες και αποφοίτησαν 9 άνθρωποι. Το σχολείο το δικό μου, επάνω στον Ελαιώνα, δουλεύει από τις 8.30 μέχρι τις 1 παρά 25, 1 παρά 20. Δεν είναι ώρες αυτές. Ναι. Λέμε λοιπόν ότι έχουμε εκπαίδευση, ενώ ουσιαστικά τι παρέχουμε? Ένα 3ωρο, 3,5 ώρες, πόσο είναι, αυτού του κομματιού της αποσυμπίεσης που έπρεπε να σου προσφέρω. Δηλαδή είναι ελληματικό το κομμάτι, όπως αντιλαμβάνεσαι. Ίσως θα έπρεπε να πάω ακόμα πίσω και από αυτό. Είναι η καθημερινότητα στη φυλακή, η πραγματικότητα της ζωής εκεί. Αυτό είναι από μόνο του ένα καταπληκτικό εμπόδιο για έναν άνθρωπο που προσπαθεί να επιστρέψει στα θρανία σε μεγάλη ηλικία στη χειρότερη πιθανότατα περίοδο της ζωής του. Δηλαδή αυτό από μόνο του θα έπρεπε να μας κάνει να σκεφτούμε πόση υποστήριξη χρειάζεται αυτός ο άνθρωπος πολλαπλά. Και τώρα σκέψου ότι μιλάμε και για ιδρυμένες δομές. Δηλαδή, αν θέλουμε να βάλουμε τα εμπόδια με τα κεφαλαία γράμματα που αρμόζουν, θα πάμε στους κατηδίαν διδαχθέντες. Δηλαδή στους ανθρώπους που κατάφεραν να βγουν από τις δομές και τώρα τους λέμε αποφοίτησες. Μπράβο, πολλές φορές θα το πούν και επίσημοι αυτό και οι θύνοντες. Τι επιφυλάσσεται για σένα? Να γυρίσεις το κελί, να πάρεις βιβλία γύρω στην Άνοιξη, να διαβάζεις μόνο σου αντικείμενα που δεν υπήρχαν στο ΣΔΕ, οπότε πιθανότατα δεν μπορείς να αντιληφθείς ακριβώς τι διαβάζεις. Και αν παρόλα αυτά κατορθώσεις να φτάσεις στο πανεπιστήμιο, θέλω εδώ να διαβεβαιώσω ότι τα εμπόδια για τους φοιτητές δεν είναι η ακραία περίπτωση, είναι ο κανόνας. Και πέρα από τους φοιτητές, όταν ας σταθούμε λίγο στα εμπόδια των ανθρώπων ακόμα και που είναι μαθητές των ΣΔΕ, που έχουν επιλέξει οι ίδιοι να ξεκινήσουν το σχολείο. Ποια εμπόδια αντιμετωπίζουν? Και για να το κάνω λίγο πιο συγκεκριμένο, επειδή έχω και μια προσωπική γνώση, σε ποιο βαθμό η σύγκρουση αρμοδιοτήτων, να το πούμε έτσι, ή η σύγκρουση συμφερόντων με την σοφρονιστική υπηρεσία και την διεύθυνση του σχολείου μπορεί να σταθεί εμπόδιο? Με απλά λόγια, αυτό που θα βάλει συνήθως μπροστά η φυλακή είναι η ασφάλεια. Θέλεις να μας πεις λίγα περισσότερα σε σχέση με τις δυσκολίες που αντιμετώπισες για να μπορέσεις να περάσεις μέσα από τις φυλακές στο πανεπιστήμιο? Εννοείται, οι δυσκολίες ήταν άπειρες, ήταν πάρα πολλές. Ήταν γενικότερα από την πρώτη στιγμή που συλλάβαμε 2-3 άτομα αυτή την ιδέα, ήμασταν πάρα πολύ, αντιμετωπίσαμε μια χλέβη από την υπηρεσία, η οποία μας είπαν αποκλείεται. Ο θεσμός αυτός, ας πούμε, κοστίζει εκατομμύρια ευρώ στο εκπαιδευτικό σύστημα. Αποκλείεται εσείς με την ποιότητα ζωής που υπάρχει εδώ πέρα να μπορείτε να διαβάσετε, να κάνετε, να δείξετε, να ράνετε και να το πετύχετε. Μας αποθαρρύνανε. Εμένα αυτό μου έκανε όταν με αποθαρρύνουν, μου βάζει πιο πολύ. Είμαι πεισματάρης άνθρωπος και είμαι και ιδιότροπος κιόλας. Και όταν παιδί μου με αποθαρρύνουν, είναι σαν να μου λένε έλα, πάμε. Σε πιέζω, για να κάνεις κάτι παραπάνω. Άρα ξεκινήσαμε, κάποιοι άνθρωποι, κάναμε αποχή εισιτίου μέσα για να καταφέρουμε, για να πετύχουμε το στόχο μας. Τις πρώτες εκθέσεις που είχα γράψει, ας πούμε, για τις πανελλαδικές εξετάσεις ήταν κείμενα τα οποία τα γράφαμε συλλογικά σαν κείμενα διαμαρτυρίες για ανθρώπινα δικαιώματα για να καταφέρουμε να δώσουμε πανελλαδικές εξετάσεις. Ξεκινήσαμε, ρε παιδί μου, αφού πήραμε το κάπως σε καλά, το και από την υπηρεσία ότι ξεκινήστε να κάνετε για τις πανελλαδικές την προετοιμασία σας. Πήγαμε στο Υπουργείο Παιδείας και τους ζητήσαμε, να μας βάλουν το μηχάνημα μέσα. Αυτό που είναι για το εξεταστικό κέντρο. Αυτοί αρνηθήκανε. Προφανώς καλά δεν μπορεί να γίνει μια φυλακή εξεταστικό κέντρο για πανελλαδικές εξετάσεις. Και μια δασκάλα από το ΣΔΕ, να είναι καλά αυτή η γυναίκα, μας είχε βοηθήσει πάρα πολύ, σε πάρα πολλά ζητήματα. Είχε βγάλει, κάποια υπηρεσία σε απομονωμένο νησί και είχε δει αυτή τη διαδικασία ότι στα απομονωμένα νησιά της Ελλάδας, ας πούμε, στη ΣΥΜ, παραδείγματος χάρη, τα νησιά, τα θέματα των πανελλαδικών εξετάσεων πηγαίνανε με το καραβάκι. Δεν είχαν, εξεταστικό κέντρο και τα πήγαινε η αστυνομία.
Άρα ερμηνεύσαμε, ξέρω εγώ, τον Κορυδαλλό, τους Κορυδάλλιους νήσους, ξέρω εγώ, ας πούμε, σε ένα κριτικό σύμπλεγμα, ξέρω εγώ, απομονωμένων νησιών. Και τα θέματα πήγαν στο δεύτερο λύκειο, ας πούμε, και μας τα φέρανε πάλι πίσω. Μίλησες πριν για εμπόδια που αντιμετωπίζουν οι κρατούμενοι που θέλουν να παρακολουθήσουν κάποια βαθμίδα εκπαιδευτική. Ποια είναι αυτά τα εμπόδια, εκτός από τη γλώσσα, που είναι και αυτή ένα πολύ σημαντικό κομμάτι, αλλά κάπως αυτονόητο? Καταρχάς, καλώς ξεκινάς με τη γλώσσα. Μιλάμε για ένα πληθυσμό που πάνω από 57-58% είναι τα πολλά τελευταία χρόνια αλλοδαποί άνθρωποι που δεν είναι η μητρική τους η ελληνική, έτσι. Υπερφυλακίζονται Ρωμά, που είναι Έλληνες, αλλά πάρα πολλοί από αυτούς δεν ολοκλήρωσαν βασικά επίπεδα εκπαίδευσης, οπότε μπορεί να μην διαβάζουν, να μην γράφουν. Τα εμπόδια καταρχάς ξεκινούν από την ίδια την επιλογή των μαθητών. Μπαίνοντας οι μαθητές μέσα στα σχολεία, τα εμπόδια πολλαπλασιάζονται σε ό,τι αφορά την αυτονομία του σχολείου, δηλαδή ένα σχολείο δεύτερης ευκαιρίας μάλιστα, αυτό που βασικά πρέπει να κάνει είναι να είναι ανοιχτό και εξωστρεφές. Αυτό είναι κανόνας για τα έξως δε. Για ένας δε φυλακής, πάρα πολλά σχολεία συναντάνε πολύ μεγάλα προβλήματα από το να βάλουν απλά αναλώσιμα υλικά μέσα, να καλέσουν επισκέπτες και μάλιστα να μην τους καλέσουν μια φορά για να έρθουν να πούν έτσι κάποια ωραία λόγια και να φύγουν, αλλά να διεκδικήσουν να έχουν μια σχέση με το σχολείο. Πράγματα δηλαδή που είναι αυτονόητα στα έξως δε, περνάνε υποδιαρκή κρίση. Για να μην σου βάλω ζητήματα που έχουν να κάνουν με τη στελέχωση και αφορούν το ΙΝΕΔΙΒΙΜ, πόσο συχνά, ας πούμε, κάποια χρόνια πριν, πλήρες προσωπικό φτάναμε να έχουμε το καλοκαίρι ή την άνοιξη, σύμβουλοι μπορεί να μην υπάρχουν καθόλου, ψυχολόγοι που είναι πολύ σημαντικοί. Είναι πολλαπλά τα εμπόδια, αλλά νομίζω ότι στη ρίζα τους, για να μην μείνω τόσο στα γραφειοκρατικά, έχουν να κάνουν με το ότι εμείς ισχυριζόμαστε ότι χωρίς εμπιστοσύνη και ρίσκο δεν μπορούμε να δουλέψουμε εκπαιδευτικά. Και η φυλακή ουσιαστικά εφαρμόζει έναν οριζόντιο κανόνα, ότι δεν χρειάζεται καν να εξηγήσει γιατί όλα μπορούν να είναι ενδυνάμει επικίνδυνα. Είναι σαν ένας ανορθολογικός κίνδυνος που και εμείς πάρα πολλές φορές οι εκπαιδευτικοί τον παίρνουμε μέσα μας, γιατί ακριβώς τον ζούμε μέρα τη μέρα. Και αν μας ρωτήσεις, δεν ξέρω αν μπορούμε να προσδιορίσουμε ποιος είναι αυτός ο κίνδυνος. Οι άνθρωποι που απευθυνόμαστε εμείς στα σχολεία της φυλακής, επειδή καλύπτουμε ουσιαστικά την υποχρεωτική εκπαίδευση, είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν πάρα πολύ χαμηλό μορφωτικό υπόβαθρο, κοινωνικές δεξιότητες πάρα πολύ χαμηλές. Όντως θα πρέπει ο δάσκαλος να κατέβει πάρα πολύ χαμηλά, εκεί πέρα που δεν μπορεί να το φανταστεί ο ίδιος ότι μπορεί να κατέβει, προκειμένου όλοι μαζί να ανεβούμε έστω ένα σκαλοπατάκι. Εάν σου πω ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι δεν γνωρίζουν ότι η γη είναι στρογγυλή, για παράδειγμα. Και όταν λέω αυτό το πράγμα στους εκπαιδευτικούς που έρχονται, λέω ξεκινήστε με τέτοια πράγματα. Εξηγήστε γιατί η θάλασσα είναι μπλε, ενώ όταν τη βάλεις στο ποτήρι είναι άσπρη, είναι διάφανη. Εξηγήστε τέτοια απλά πράγματα και δείτε από πού πρέπει να πιάσετε το νήμα για να προχωρήσετε. Και η αλήθεια είναι ότι όταν βλέπεις ανθρώπους να συνειδητοποιούν, να εκπαιδεύονται, να μορφώνονται πάνω σε βασικές δεξιότητες, οι οποίες στην παιδική τους ηλικία δεν τις έμαθε κανείς σε αυτούς τους ανθρώπους. Και βλέπεις ότι κατακτούν σιγά σιγά ένα κομμάτι του δικού μας κόσμου. Θεωρώ ότι είναι ταξιδιώτες στον χρόνο. Και αυτοί και εμείς. Ναι. Εγώ επιμένω στην κατάσταση όλη ότι η μόρφωση είναι κάτι πολύ σημαντικό το οποίο χρειάζεται να υπάρχει μέσα στις φυλακές. Επιμένω στις κοινότητες των κρατουμένων, οι οποίες παιδί μου βασίζονται πάνω στη μόρφωση. Το είδα και μέσα στις φυλακές Κορυδαλλού, το μαθαίνω και από το πέρασμα τώρα. Υπάρχει κοινότητα των ανθρώπων οι οποίοι είναι η κοινότητα του σχολείου, η κοινότητα του ΣΔΕ, η κοινότητα του πανεπιστημίου. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι βρίσκονται και μέσα στις πτέρυγες, έχουν μια αλληλεπίδραση. Δεν συζητάνε για ποινές, για τα 2 τρίτα, το 1/5 και γενικότερα παιδί μου ρουφιανιές και ναρκωτικά. Συζητάνε για μόρφωση, συζητάγαμε για Σέξπιρ, συζητάγαμε για έκθεση, για μαθηματικά. Συζητάγαμε για το πώς θα βγούμε από εκεί πέρα, ξέρω εγώ, ας πούμε, και όχι το πώς θα διονύσουμε αυτή την κατάσταση, πώς θα βοηθήσουμε τους άλλους με το φως το οποίο παίρνουμε από τη μόρφωση και πώς θα το βάλουμε, ρε παιδί μου, εφαρμογή, γιατί εκεί πέρα είναι μια φάση που υπήρχε ανάγκη. Εγώ δηλαδή και με την έκθεση και όλα αυτά, άλλες εκθέσεις που έγραφα εκεί πέρα ήταν νομικά έγγραφα. Πάντως παίζει ρόλο τελικά η εκπαίδευση τον τρόπο με τον οποίο επιστρέφει στην κοινότητα ή επανεντάσσεται ένας κρατούμενος στην κοινωνία. Δηλαδή, όταν
η πολιτεία, πώς λένε, είναι κάπως ενορχιστρωτής ενός ποινικού λαϊκισμού που θεωρεί ότι κάπως υπάρχει η εγκληματικότητα που πρέπει να ελεγχθεί, θεωρεί τη φυλακή ως τη μοναδική λύση σε όλα τα κοινωνικά προβλήματα και παρόλα αυτά, ενώ τυπικά επίσης αναγνωρίζεται η εκπαίδευση ως κάτι το οποίο σε αποτρέπει από μια παραβατική δραστηριότητα ή από το να εξασφαλίσει μια θέση εργασίας, ας πούμε, στην παραβατική οικονομία. Γιατί υπάρχει αυτή η αντίφαση, δεν θα έπρεπε, ας πούμε, κάπως η πολιτεία να επενδύει περισσότερο στις εκπαιδευτικές δυνατότητες των κρατουμένων? Θα έπρεπε, αν η φυλακή επιτελούσε αυτό που λέει ότι επιτελεί. Αλλά τα πράγματα δείχνουν ότι δεν επιτελεί αυτό. Πρόκειται για ένα θέατρο το οποίο είναι χρήσιμο, ας πούμε, να βγαίνει προς τα έξω, για να κρύβει ένα δηλαδή πολύ ισχυρό ποινικό κράτος, αυτό που λέει η διεθνώς βιβλιογραφία, κρύβει πάντα δίπλα του ένα ανεμικό κοινωνικό κράτος. Οπότε, όχι, εγώ δεν βρίσκω καμία συνέπεια, να σου πω την αλήθεια, στο γιατί δεν υποστηρίζεται η φυλακή. Άλλωστε, πια νομίζω ότι αξίζει να στεκόμαστε κριτικά, ακόμα και αν είχαμε στοιχεία, ακόμα και αν είχαμε πιο προοδευτικές πολιτικές να εφαρμόζονται, νομίζω ότι θα έπρεπε να στεκόμαστε πάρα πολύ επιφυλακτικά απέναντι στο να αποδεχθούμε τη σύνδεση της εκπαίδευσης και της επανένταξης, της εκπαίδευσης και της επαγγελματικής αποκατάστασης. Στο βαθμό που αγνοούμε τις ευρύτερες κοινωνικές ανάγκες των ανθρώπων που είναι στη φυλακή, που δεν έχουμε μετασοφρονιστική μέριμνα, τι να τον βοηθήσει η εκπαίδευση? Θα του μάθει να διαβάζει. Πάρα πολύ σημαντικό. Θα του μάθει ότι οι ανθρώπινες σχέσεις είναι διαφορετικές από αυτές που μπορεί να έχει συνηθίσει μέχρι τώρα. Πολύ σημαντικό, μπορεί και να ενθαρρύνει τα παιδιά του να εκπαιδευτούν. Θα αλλάξει τη ζωή του. Θα το πάρει ο δικαστής το χαρτί και θα το κοιτάξει. Όταν έρθει η ώρα ο εισαγγελέας να κρίνει την υφόρον απόλυση, του επιτρέπει ο νόμος, όπως έχει τροποποιηθεί τελευταία, να λάβει υπόψη του την προσπάθεια του κρατούμενου, ή μήπως θα πρέπει να γυρίσει πίσω στην πράξη του? Όταν βγει με το καλό και συντρέχουν τα πολλαπλά εμπόδια που απορρέουν από το ποινικό μητρό στην επαγγελματική του αποκατάσταση, που είναι μελετημένα και αποτυπωμένα σε μελέτες. Πιστεύω ότι η εκπαίδευση στη φυλακή, όπως όλοι μου είπαν, και είναι δεκάδες αυτοί που μου το είπαν, τους επιτρέπει να αναπνέουν, να βγάλουν τη φυλακή αυτά τα χρόνια που αναλογούν στην εκπαίδευση λίγο πιο εύκολα και να νιώσουν άνθρωποι αντί για αριθμοί. Αλλά δεν νομίζω ότι αλλάζει τη ζωή τους και δεν νομίζω έτσι κι αλλιώς ότι η εκπαίδευση το κάνει αυτό. Θέλω έτσι περίπου το σχόλιο σου για ένα κοινωνικό ζήτημα. Υπάρχει μια λογική στην κοινωνία που λέει ότι άμα κάποιος μπει στη φυλακή, άμα είναι κρατούμενος, έχει διαπράξει ένα αδίκημα και έχει καταδικαστεί γι' αυτό, δεν αξίζει να είναι φορέας κανενός δικαιώματος και πόσο δε μάλλον του δικαιώματος να σπουδάζει. Συγχρόνως αυτός ο κόσμος που έχει αυτή την αντίληψη προβληματίζεται με την αύξηση της εγκληματικότητας, χωρίς δηλαδή να λαμβάνει, ας πούμε, υπόψη ότι ενδεχομένως η εκπαίδευση των κρατουμένων μπορεί να λειτουργήσει και ως ανάχωμα σε αυτό που λέμε εγκληματικότητα. Αυτή την αντίφαση, εσύ πώς τη σχολιάζεις? Αυτή η αντίφαση μου θυμίζει μια ωραία ιστορία από το παρελθόν, την οποία τώρα τη θυμήθηκα που μου το ανέφερε, Τάσο. Ένας άνθρωπος, ο οποίος, επειδή μου είχε αντισταθεί, ξέρω εγώ, σε αυτόν τον αγώνα που έκαναμε και ήταν φορές αυτής της αντίληψης, ήταν ο κύριος Λαγός της Χρυσής Αυγής, ο οποίος είχε τη φαϊνή ιδέα να πάρει το δικό μου όνομα μαζί με άλλους και να κάνει ερώτηση στο κοινοβούλιο και να ρωτήσει γιατί εμείς οι εγκληματίες θέλουμε να σπουδάσουμε και να μορφωθούμε εντός των φυλακών. Αυτή την αντίφαση τη βιώνει ο κύριος Λαγός τώρα, γιατί εγώ είμαι μορφωμένος, έχω μια δουλειά, καταφέρνω, έχω την οικογένειά μου, είμαι ελεύθερος, το κυριότερο. Τρέχω τους αντιπάλους μου νομικά. Ο κ. Λαγός είναι υποφυλακισμένος. Είναι καταδικασμένος μαζί για εγκληματική οργάνωση. Άρα εντάξει, προφανώς αυτή την αντίφαση τη βιώνει ο ίδιος, επειδή μου ξέρω εγώ, ας πούμε, εμπειρικά. Άμα ήθελε, να σπουδάσει ο κ. Λαγός μέσα στις φυλακές, να μορφωθεί λιγάκι, να μην χτυπάει τους άλλους ανθρώπους, ξέρω εγώ, ας πούμε. Κάναμε μια γιορτή στο τέλος της πρώτης χρονιάς με τα παιδιά και εκεί διαπιστώνω, όχι ότι δεν το ήξερα, εκεί το βίωσα. Τα παιδιά να μπαίνουν μέσα να μου λένε καλό καλοκαίρι, εγώ να φεύγω και τα παιδιά να είναι μέσα και εκεί τραβάω ένα σκάλωμα μεγάλο. Είχα κάνει το εντός εισαγωγικών λάθος να δώσω σε μερικά παιδιά το τηλέφωνό μου, το οποίο δεν σταμάτησε να χτυπάει μέσα στο καλοκαίρι, για το πότε θα ξαναπάω. Ξαναπήγα και ακόμα είμαι εδώ, ας πούμε, στο κομμάτι αυτό. Οπότε θα
θα πιάσω τη συζήτηση από αυτό που είπες τώρα, σε σχέση με τη διαφορά που έχει για έναν μαθητή να είναι μαθητής σε ένα σχολείο φυλακής σε σχέση με ένα σχολείο εκτός φυλακής. Δηλαδή, πολλοί άνθρωποι, περισσότεροι ας πούμε, θεωρούν το σχολείο ως ένα καταπιεστικό περιβάλλον, ένα καταπιεστικό ίδρυμα, το οποίο απλά πρέπει να διεκπεραιωθεί ας πούμε, με καλό ή κακό τρόπο. Είναι βέβαια. Το θέμα είναι το πώς καταπιέζεται, για παράδειγμα, ένα σχολείο έξω από με την άμεση σύνδεση με την αγορά εργασίας που απαιτείται να συμβαίνει, που πρέπει όλα να είναι μετρήσιμα κτλ. Όντως, εκεί δεν μπορεί να σταθεί ένα τέτοιο σχολείο με τέτοια χαρακτηριστικά μέσα στη φυλακή. Δεν γίνεται, γιατί ουσιαστικά πώς λειτουργείς με έναν τρόπο αποσυμπίεσης. Αυτό το οποίο λέω ότι ένα σχολείο από μόνο του δεν μπορεί να κάνει τη διαφορά να λειτουργήσει αποσυμπιεστικά για τον κρατούμενο. Όσο και αν θεωρείς ότι αυτά τα κλάσματα αποσυμπίεσης μπορείς να τα πάρεις σε ένα χώρο σαν το σχολείο. Λέω ότι απαιτείται μια γενικότερη πολιτική δεσίματος του σχολείου, εμπλοκή του σχολείου με την καθημερινότητα του κρατούμενου για όλο το διάστημα που βρίσκεται με τα μάτια ανοιχτά και δεν κοιμάται ο άνθρωπος. Θα ήθελα να μου πεις και έτσι κάποιες σκέψεις σε σχέση με την διαφορά που έχει για έναν κρατούμενο μαθητή ή φοιτητή η περίοδος των γιορτών και των διακοπών σε σχέση με πώς το βιώνει ένας μαθητής φοιτητής εκτός φυλακής. Λοιπόν, είναι μια δύσκολη περίοδος ήταν μια δύσκολη για όλους τους μαθητές, τα οποία ήταν μέσα στις ΔΕ, και για όλους τους φοιτητές και όσοι παιδί μας σχολιάσαν τα εκπαιδευτικά. Γιατί ξαφνικά, ξέρω εγώ, ας πούμε, σου στερούσαν την πρόσβαση στην κοινότητα. Αλλά αυτό είχε δύο όψεις, ένα δίκοπο μαχαίρι. Εγώ θυμάμαι πάρα πολύ χαρακτηριστικά όταν παιδί μου διάβαζε για πανελλαδικές και ήταν περίοδος γιορτών ή σπούδαζα, που βρισκόμουν μέσα στο πανεπιστήμιο, μέσα στη φυλακή, με άλλους δύο φοιτητές οι οποίοι ήταν, ξέρω εγώ, στο ίδιο τμήμα και ζητάγαμε γι' αυτά. Αυτό, ρε παιδί μου, ήταν μια δύσκολη περίοδο. Δηλαδή, αυτοί με το ΣΔΕ πάλι είχαν κατάθλιψη περισσότεροι. Εντάξει, εγώ επειδή ήμουν και λίγο πονηρίδη, ξέρω εγώ, το είπα και προηγουμένως, είχα βάλει, ρε παιδί μου, το πρώτο μάθημα ήταν 8 ώρα το πρωί, ξέρω εγώ, στο πανεπιστήμιο και το τελευταίο ήταν 10. Άρα ξύπναγα, ρε παιδί μου, 7 η ώρα με κλειστή φυλακή, έβγαινα, με κλειστή φυλακή γύρναγα. Η περίοδος των διακοπών, ξέρω εγώ, για ένα εξάμηνο που το έκανα αυτό, ξέρω εγώ, τετράμηνο, πόσο είναι, ξέρω εγώ, ήταν, ρε παιδί μου, ξέρω εγώ, ας πούμε, διακοπές. Να ηρεμήσω λίγο, να κοιμηθώ λίγο, ρε παιδί μου, ξέρω εγώ, να ξεκουραστώ, να κάνω καμία γυμναστική, γιατί μου όλη μέρα στη γύρα. Αλλά είναι η εξαίρεση της εξαίρεσης αυτό. Οι περισσότεροι υποφέρανε. Σχέσεις αναπτύσσονται. Αναπτύσσονται μεταξύ κρατουμένων και δασκάλων. Προφανώς. Δεν πρέπει. Καλά, φυσικά πρέπει. Απλά υπάρχει και η προσέγγιση της σοφρονιστικής υπηρεσίας που θεωρώ ότι κάπως... Ναι. Χωρίς σχέση, χωρίς άγγιγμα δεν υπάρχει ανθρώπινη σχέση. Εκεί κερδίζεις αυτό. Να έχεις πετύχει μαθητή σου μετά την αποφυλάκηση. Πάρα πολλούς. Και όχι τυχαία. Όχι τυχαία. Ναι, αυτό. Σαφέστατα η εκπαίδευση και η σχέση σχολείου μαθητή, αλίμονο αν δεν είναι σημείο αναφοράς στην αυριανή ζωή. Δηλαδή πολλές φορές είναι και υποκατάστατο ο άνθρωπος του σχολείου της ανάγκης που έχει ο άνθρωπος που θα αποφυλακιστεί να πάρει ένα τηλέφωνο και να πει για μια επιτυχία στη ζωή του. Πάρα πολλές φορές αυτό. Είτε στο σχολείο, είτε στα social, είτε στο κινητό, θα πάρει τηλέφωνο και στο πρόβλημα ξαναμπήκα, σου λέει. Δάσκαλε, ξαναμπήκα. Γιατί έχει ρητή εντολή να μην ξαναμπεί στη φυλακή. Παίρνει τηλέφωνο και λέει ξαναμπήκα, αλλά δεν θα ξαναγίνει. Δηλαδή υπάρχουν τέτοιες επαφές και αλίμονο αν δεν υπήρχαν. Η εκπαίδευση θεωρείς ότι μπορεί να σπάσει αυτόν τον κύκλο, τώρα το ξαναμπήκα που λες. Ναι. Ένα πολύ το ξαναμπήκα μεγάλο... είναι μια αποτυχία, έτσι, γενικότερα του συστήματος. Του συστήματος αποτυχία είναι προφανώς. Απλά παρόλα αυτά υπάρχει κάπως η σκέψη ότι όντως το σχολείο δίνει περισσότερα εφόδια, περισσότερες ευκαιρίες, επομένως... Ποιος το λέει, η θεωρία. Θεωρία, ναι. Δίνουμε πολύ λίγα και περιμένουμε πάρα πολλά. Ωραία. Πάρα πολύ λίγα δίνουμε. Με 3 ώρες σχολείο
Τι περιμένουμε δηλαδή, ο άνθρωπος να αναστρέψει τη ζωή του και να την πάει πίσω τα καράβια Γιάννη και ξαναγυρίζουμε πάλι από την αρχή να αλλάξουμε? Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα μαγικά. Είναι ένας εύκολος τρόπος να κατηγορούμε τον άνθρωπο που ξαναμπαίνει στη φυλακή. Αυτός. Δεν στα έδωσα όλα. Δεν έδωσες τίποτα, αδερφέ. Τίποτα δεν έχεις δώσει. Γίνονται πράγματα, και δεν το λέω για να το στρογγυλέψω, γίνονται, θέλουν στήριξη, θέλουν πολλή δουλειά, το περιμένουμε. Σε σχέση με τα κίνητρα ενός κρατούμενου να ξεκινήσει κάποια μορφή εκπαίδευσης, ποια θεωρείς ότι είναι, πέρα από το να έχει λίγο οξυγόνο, που είναι πράγματι πολύ σημαντικό? Εννοείται ότι είναι το μεροκάματο το πρώτο κίνητρο. Τι να λέμε, μας το λένε πολλές φορές, μας το λένε και τον πρώτο καιρό για να μας την πούνε. Ότι μην νομίζετε τώρα ότι εντάξει, εδώ πέρα, ρε παιδί μου, με νοιάζει πάρα πολύ που είμαι εδώ ή αυτό που μου λες. Και ξέρεις, για τα μεροκάματα είμαι. Το μεροκάματο, να εξηγήσουμε, ότι είναι ο ευεργετικός υπολογισμός ποινής. Προσδοκία μιας ελευθερίας που θα έρθει συντομότερα. Ποιος δεν θα ήταν στη θέση τους? Νομίζω ότι ειδικά όσοι είμαστε χρόνια μέσα, αλλά και κάθε άνθρωπος μπορεί να καταλάβει το εύλογο αυτού του ταπεινού, θα έλεγε κάποιος, κινήτρου. Είναι μεμπτό αυτό, θεωρείς? Όχι, φυσικά. Είναι πάρα πολύ φυσιολογικό. Όμως είναι αφορμή για να τελικά να γίνει κάτι διαφορετικό? Ένας άνθρωπος, ξαναλέω, σε μία από τις χειρότερες, αν όχι στη χειρότερη περίοδο της ζωής του, που όπως δείχνουν οι βιογραφικές αφηγήσεις, δεν είχε και πολύ εύκολη ζωή πριν. Τι κίνητρο θα πρέπει να του δώσουμε για να έρθει κοντά στην εκπαίδευση? Τι κίνητρο? Σε συνθήκη, ξαναλέω, ανελευθερίας, αλλά και με ένα μέλλον που προβλέπεται δυσίωνο. Ποιο είναι το κίνητρο που θα πρέπει να του δώσουμε? Νομίζω η ερώτηση αφορά εμάς, όχι εκείνους. Εγώ βρίσκω πάρα πολύ λογικό που τα κίνητρα είναι, πώς να σου πω, ότι προσπαθούν να χρησιμοποιήσουν καταρχάς το σχολείο, γιατί ποτέ το σχολείο δεν υποσχέθηκε κοινωνική κινητικότητα και φυσικά δεν το υπόσχεται ένα σχολείο φυλακής αυτό. Το στοίχημα, Τάσο, είναι τι γίνεται όταν ξεχαστούν για λίγο αυτές τις μαγικές στιγμές που πάντα υπάρχουν σε ένα μάθημα, όταν αρχίζουμε να πλησιάζουμε μέσα στους μήνες και τα χρόνια και αρχίζει να αναπτύσσεται μια διαφορετικού είδους σχέση, εκεί είναι ωραίο να ξαναρωτήσουμε και εκείνους και εμάς τι θα έπρεπε να κάνει ένα σχολείο και τι όντως μπορεί να κάνει. Εκεί έχω πολλές απαντήσεις ωραίες να σου δώσω. Θέλω να μου πεις και κάποια πράγματα σχετικά με τα κίνητρα ενός κρατούμενου που θέλει να σπουδάσει, είτε σε επίπεδο πανεπιστημιακό, είτε να βγάλει ένα σχολείο δεύτερης ευκαιρίας, δηλαδή ένα γυμνάσιο, από αυτά που υπάρχουν στις φυλακές. Πέρα από την μόρφωση και όλα αυτά που εξήγησες ότι μπορεί να χρησιμεύσουν όλα αυτά τα εργαλεία στην προσωπική του εξέλιξη, τι άλλα κίνητρα υπάρχουν, ας πούμε? Αυτό που σου είπα πριν. Να γίνω πιο συγκεκριμένος. Υπάρχει σκέψη ότι ένα από τα κίνητρα που έχει ένας κρατούμενος για να σπουδάσει είναι, ας πούμε, οι ολιγόρες άδειες που μπορεί να παίρνει στο πανεπιστήμιο ή, εν πάση περιπτώσει, κίνητρα τα οποία δεν είναι τόσο συνδεδεμένα με την ίδια τη μόρφωση, αλλά με τα προνόμια που αυτή μπορεί να συνεπάγεται. Αυτό εσύ το κρίνεις αρνητικά? Θα σου πω τη δικιά μου άποψη. Εγώ το κρίνω θετικά. Απλά με ενδιαφέρει, ας πούμε, να το. Μα κοιτάξτε, τα στο οποίο δουλεύω και κάτω και με τις αγροτικές φυλακές στα Χανιά, παρακολουθώ και σαν εκπαιδευτικές, τα χρειαζόμαστε αυτά τα κίνητρα. Δηλαδή, άμα δεν πάω μέσα στις πτέρυγες, εγώ στην αρχή αντιμετώπιζα τη χλέβη όταν έλεγα θα δώσω πανελλαδικές εδώ πέρα. Με κοροϊδεύανε όταν τους έλεγα ότι ασχολούμαστε με το εθνικό θέατρο και γράφουμε Σέξπιρ. Γελάγανε οι άλλοι. Μιλάμε για ανθρώπους που είναι σε καταπλειψηφία, συντριπτική, αμόρφωτοι, ανεκπαίδευτοι. Δεν ξέρουν καν, δηλαδή το θέατρο, δεν το καταλαβαίνουν καν, ας πούμε, ότι είναι πολιτισμός, τι γίνεται κτλ. Υπάρχουν ζητήματα πάνω σε αυτό. Τώρα από εκεί και πέρα, ξέρω εγώ, η δικιά μου θέση είναι, ρε παιδί μου, να θεσμοθετηθούν, να μου δοθούν πιο πολλά προνόμια, πιο πολλά κίνητρα. Αυτούς τους ανθρώπους, αυτές τις κοινότητες κρατουμένων, την κοινότητα του σχολείου, τους χρειαζόμαστε με πιο πολλά άτομα. Λέμε, ρε παιδί μου, ένα σχολείο, χτίζουμε για να κλείσουμε μια φυλακή. Και σε αυτή την περίπτωση χτίζουμε σχολεία με στις φυλακές για να τα γεμίσουμε με τις κοινότητες κρατουμένων, για να βρούμε τα διαμάντια, βρε. Να βρούμε τα διαμάντια, γιατί σου είπα και προηγουμένως για κάποια ονόματα, κάποιους κρατούμενους που έχω γνωρίσει, που βλέπω τη φωτεινή διαδρομή τους, που ξεκινήσανε, μέσα από τα σκατά, βρε. Βάλαν το σπόρο μέσα και βγήκαν τα πιο υπέροχα λουλούδια. Τα σκατά που τα κάνει λείπασαν, παιδιά. Και να βγουν διαμάντια από εκεί πέρα. Και τα κάρβουνα που έχουν μέσα στον κορυδαλό, έχω δει ιδιοφυείς ανθρώπους εκεί πέρα. Να καταστρέφονται και να αυτοκαταστρέφονται ένας από τον άλλον. Όλο αυτό το πράγμα, η κοινότητα του σχολείου μπορεί να το κάνει διαλογή. Είναι ένα φίλτρο το οποίο είναι εσωτερικά μέσα στις φυλακές και λέμε εντάξει, τα κάναμε όλα αυτά, είμαστε λάθος, πληρώνουμε το χρέος μας. Ποιος αξίζει να περάσει την επόμενη φάση?
Υπάρχει η περίφημη φράση ότι όπου ανοίγει ένα σχολείο κλείνει μια φυλακή, αλλά αυτή η φράση δημιουργεί και μια απορία. Όταν ανοίγει ένα σχολείο μέσα σε μια φυλακή, δεν θα έπρεπε λογικά να αυτοκαταστρέφεται? Ναι, αυτή είναι μια ενδιαφέρουσα ερώτηση. Εμένα με εντυπωσιάζει η ανθεκτικότητα αυτού του κλισέ. Για να είμαι ειλικρινής, δεν έχω εντοπίσει καν αν και πότε και πού το είπε ο Ουγκό. Δεν έχει όμως τόση σημασία. Σημασία έχει ότι επανέρχεται πάρα πολύ στο δικό μας λόγο. Εγώ έχω την εντύπωση ότι αυτό αφορά πολύ λιγότερο μια πραγματικότητα και πολύ περισσότερο μια ανάγκη που έχουμε. Γιατί έχουμε ανάγκη να το πιστεύουμε αυτό, ότι μπορεί ένα σχολείο από μόνο του να κλείσει μια φυλακή? Το είδαμε ιστορικά να συμβαίνει κάπου? Έχουμε μια προσωπική εμπειρία, όπως είπες, να ανοίξει ένα σχολείο και ξαφνικά να αλλάξουν ως διαμαγείας όλα γύρω μας? Νομίζω για μένα ότι μπαίνει σε αυτή την κατηγορία των ποινικών φαντασιώσεων, τα βρήκα γραμμένα στη βιβλιογραφία, στην οποία μπαίνει επίσης η επανένταξη και άλλες ιδέες. Αυτό νομίζω θέλω να πω, ότι πρέπει λίγο κάπως να γίνουμε τουλάχιστον πιο πρωτότυποι, αν όχι πιο ρεαλιστές. Αφήστε βέβαια τους ανθρώπους να συνδεθούν με την κοινωνία. Η μόρφωση είναι εργαλείο, αλλά και τα επισκεπτήρια και οι άδειες και αυτά τα προνόμια, ναι, είναι εργαλεία. Κάποιος θα την κάνει. Ναι, ο Δημάκης την έκανε. Ωραία, εντάξει, και τι έγινε? Τον ξαναπιάσατε, βρε. Πέθανε μέσα στη φυλακή το παιδί. Τι καταφέρανε δηλαδή, ξέρω εγώ. Έφυγε και ένας άνθρωπος. Και από τα ναρκωτικά και από. Και κρίμα κιόλας και έναν αιωνία μνήμη του γιατί τον έχω συμπαθήσει του Βασίλη. Ό,τι και αν είναι, ρε παιδί μου, μας είχε βοηθήσει και μέσα και τα δικαιώματα του κρατουμένου πάλεψε και έκανε και έδειξε ένα φωτεινό παιδί. Τελικά τι ζητάμε? Βρισκόμαστε εκεί, οι δάσκαλοι των φυλακών, ακριβώς για να περιμένουμε αυτή την ευκαιρία του κάποια στιγμή όλη η φυλακή να γίνει σχολείο. Γιατί αυτό είναι σοφρονισμός. Όλη η φυλακή θα πρέπει να γίνει απεξάρτηση. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Ιδάλλως, απλά θα υπηρετούμε αυτά τα 200 χρόνια ενός θεσμού, ο οποίος είναι αποτυχημένος, τιμωρητικός, εκδικητικός, βορρά στο λαϊκισμό, βορρά στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Μία εύκολη παρένθεση που μπορούμε να βάλουμε μέσα στους ανθρώπους και δεν τρέχει κάστανο. Και το βλέπουμε όλο αυτό μικρόφθαλμα, χωρίς να μπορούμε να αντιληφθούμε ότι αυτοί οι άνθρωποι, βάζοντας τους μέσα εκεί, τους κάνεις πραγματικά θηρία. Και δεν αναφέρομαι σε αυτό το 5% κάποιων κρατουμένων, οι οποίοι είτε μπήκανε από επιλογή, είτε μπήκανε με την έννοια του ότι δεν θα τους ξαναδούμε. Το πρόβλημά μου είναι οι άνθρωποι, και φαντάζομαι και το πρόβλημα της κοινωνίας είναι αυτό. Οι άνθρωποι που μπαινοβγαίνουν στις φυλακές. Η μικρή εγκληματικότητα. Αυτό. Με συγχωρείς για την ένταση. Ήταν το δεύτερο από τη σειρά 6 webcast, το Μαύρο Κουτί, που καταπιάνεται με τις πιο υποφωτισμένες όψεις των ελληνικών φυλακών. Δημοσιογραφική επιμέλεια και παρουσίαση Τάσος Θεοφίλου. Εικόνα, μουσική, μοντάζ Αντώνης Δημόπουλος. Εκτέλεση παραγωγής Λουκάς Σταμέλος. Μια παραγωγή του Omnia TV με την υποστήριξη του Ιδρύματος Heinrich Bell, Γραφείο Θεσσαλονίκης.